Δυστυχώς, για πολλοστή φορά, η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας διαβαίνει τον ρουβού εικόνα, θεωρώντας ότι με επικοινωνιακές και λαϊκίστικες προσεγγίσεις, αμαύρωσης του ιατρικού κόσμου και ενεργοποίησης κοινωνικών αντανακλαστικών και αυτοματισμών, μπορεί να ξεφύγει από τις δικές της ευθύνες και αδιέξοδο. Βρισκόμαστε σε μία πρωτοφανή, αν θέλετε, επίθεση σαν ιατρικός κόσμος και σε μία φάση πραγματικά απαξίωσής μας από πλευράς του Υπουργείου στην κοινωνία. Φτάνουμε να βαφτίζουμε το άσπρο μαύρο και να λέμε ότι κάνουμε επίταξη, ενώ στην πραγματικότητα αυτό το οποίο κάνουμε είναι επιστράτευση. Επιστράτευση η οποία θα είναι στο διηνεκές, επιστράτευση η οποία θα είναι σε όλους μας, ανά πάσα στιγμή, ανεξάρτητα λοιπόν το τι γίνεται. Ευρωπαϊκό κράτος με κανόνες δικαίου δεν μπορεί να λειτουργήσει έτσι, αγαπητέ μου, κυρίες και κύριοι. Χρειάζεται ένας σχεδιασμός. Χρειάζεται ένα κομμάτι το οποίο είναι προγραμματισμός και σωστή τοποθέτηση των δυνάμεων απέναντι λοιπόν στο το τι θέλουμε να κάνουμε. Φτάνουμε σε σημεία τα οποία είναι πραγματικά θυμίζουν άλλες εποχές, το αποφασίζουμε και διατάσσουμε. Φτάνουμε σε σημεία όπου αν κάποιος αρνηθεί να πάει να δουλέψει για το λαβωμένο Εθνικό Σύστημα Υγείας, τον αξιαϊλώνουμε κοινώς, δεν τον αφήνουμε να συνταγογραφεί και εκείνο το οποίο κάνουμε είναι ότι στρέφουμε τελικά σε διαφορετικές την κοινωνία, σε αδιέξοδο. Κάνουμε μία υπόθεση εργασίας. Σκεφτείτε λοιπόν σε ένα νησί που κάποιοι γιατροί δεν πάνε και αυτούς τους κόβουμε τη συνταγογράφηση. Οι πολίτες πού θα γράψουν τα φάρμακά τους? Θα πρέπει να πάρουν τη βάρκα και να πάνε απέναντι στη γειτονική χώρα ή σε γειτονικό νησί μέχρι που να βρουν τον γιατρό? Είμαστε ενάντια σε τέτοιες συμπεριφορές και φυσικά και σε διάφορα τοπήματα τα οποία είναι ηθικά απαράδεκτα. Κανένας γιατρός της χώρας δεν το σπούδασαν, δεν το σπούδασε τζάμπα, εκτός από τους γιατρούς των στερεοδικών σχολών. Όλους τους υπόλοιπους υπήρξαν τεράστιες θυσίες από τις οικογένειές μας για να μας σπουδάσουν είτε στην ημιδαπή είτε στην αλλοδαπή, πληρώνοντας υπέρογκα ενίκια, διατροφή, ακόμα και συγγράμματα, λοιπόν, τα οποία δεν μας προσέφερε το ελληνικό δημόσιο. Επομένως, αυτό το κομμάτι του τζάμπα του σπουδάσαμε, το επιστρέφουμε πίσω στον κύριο Υπουργό. Και τουλάχιστον θα έπρεπε να δείξει ένα σεβασμό, όχι απέναντί μας, αλλά απέναντι στις οικογένειές μας. Όσοι έχουν σπουδάσει γιατρούς, ξέρουν για τι πράγμα μιλάμε. Έτσι αναγκαστήκαμε σήμερα και για την Δευτέρα να αντιδράσουμε και να σταματήσουμε να γράφουμε ηλεκτρονικά παραπεμπτικά και συνταγές. Είναι ουσιαστικά μία προσομοίωση αυτού που η σημερινή κυβέρνηση θέλει να περάσει με το άρθρο 55 στο νομοσχέδιο ψυχικής υγείας, για να δουν ακριβώς η κοινωνία των πολιτών το τι πρόκειται να συμβεί αν τυχόν αυτό το πράγμα υλοποιηθεί. Δεν δουλεύουμε ενάντια στην κοινωνία, δουλεύουμε για την κοινωνία. Και εννοείται ότι αυτή η αναστολή συνταγογράφησης δεν είναι μία απόφαση ανάλγητη. Υπάρχουν εξαιρέσεις για τα έκτακτα περιστατικά. Δεν μπορεί κάποιος δηλαδή να έχει 40 πυρετό και δεν θα του γράψουν εξετάσεις, δεν του γράψουν φάρμακα. Για ειδικές ομάδες όπως είναι άτομα με ειδικές ανάγκες, καρκινοπαθείς και ούτω καθεξής.
και πάει λέγοντας. Θέλουμε τους πολίτες μαζί μας, θέλουμε τους πολίτες να αντιληφθούν το τι πάει να γίνει και θέλουμε τους πολίτες να διεκδικήσουν αυτό που ζητάμε, να ανοίξουν οι θέσεις στα νοσοκομεία για τις ειδικότητες οι οποίες είναι κρίσιμες για τις λειτουργίες τους, για να μπορέσουν και να στελεχωθούν άμεσα και γρήγορα με απολαβές οι οποίες να είναι απολαβές όχι τύπου φιλοδορήματος, αλλά πραγματικές.